Εάν θέλουν, αν μα δώσουν ψήφο εσείς. Δεν θέλουν, ας ρίξουν την κυβέρνηση. Ενώ ο κύριος Βενιζέλος, κύριε Λιτζέρη, είπε ότι το σωστό είναι, εφόσον δεν θα υπάρχει αυτοδύναμο κόμμα στη Βουλή, αν υπάρχει αυτοδύναμο κόμμα δεν περιττεύει κάθε συζήτηση, να φτιαχτεί ένας κατάλογος υποψήφιων πρωθυπουργών. Η ποιοτική διαφορά του εκλογικού λόγου μεταξύ του κυρίου Σαμαρά και του κυρίου Βενιζέλου είναι η εξής απλή. Ο κύριος Σαμαράς άμεσα ή έμεσα επιμένει να γίνει πρωθυπουργός, είτε εκβιάζοντας ότι θα είναι αυτοδύναμος, είτε με αυτήν την καινούργια εκδοχή που είπε ο αγαπητός συνομιλητής της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Γιακουμάτος, ότι εμείς θα κάνουμε κυβέρνηση και εσείς αν θέλετε ρίξτε μας. Αυτό δηλαδή που κοινοβουλευτικά δεν στέκει. Όχι, έτσι μπορώ. Ναι. Μπορώ να πάρουμε τους εμπιστοσύνη. Πρώτα απ' όλα, εκείνο που πρέπει να πούμε, εκείνο που πρέπει να πούμε είναι ότι θα πρέπει να περιμένουμε τη βούληση του ελληνικού λαού, έτσι, το πρώτο. Και το δεύτερον, αυτό που λέει ο κ. Βενιζέλος, ότι το μείζον είναι να κυβερνηθεί η χώρα. Να φτιαχτεί δηλαδή ένας ευρύτερα δυνατός αποδεκτός συνασπισμός δυνάμεων που βεβαίως θα υπερκαλύπτει το 50% αν θέλετε των ψηφοφόρων, θα έχει ευρωπαϊκών, θα έχει αυτό το προσθέτω εγώ. Έτσι. Είναι ουσιαστική διαφορά. Αυτό το προσθέτω εγώ, γιατί θα πρέπει να σκεφτούμε και το αύριο. Φαντάζεστε, λέω, είναι σενάριο είναι αυτό. Φαντάζεστε δηλαδή τα δύο μεγάλα κόμματα να έχουν 30% που μπορεί να έχουν 151 βουλευτές. Ποιος θα κυβερνήσει, πότε θα κυβερνήσει. Άρα δεν είναι νομιμοποιημένη αυτή η κυβέρνηση, λέτε. Λέω ότι το μείζον είναι να υπάρχει το 50% συνένα της αποδοχής των πολιτών. Ο κ. λοιπόν Βενιζέλος λέει, κάντε με όσο γίνεται πιο ισχυρό. Εγώ θεωρώ ότι είναι θεμιτό να είμαι πρώτο κόμμα έστω και μία ψήφο για να συμβάλλω στη σύνθεση μιας κυβέρνησης σταθερότητας, η οποία τόσο πολύ την έχει ανάγκη ο τόπος, προκειμένου να υλοποιήσουμε τα βήματα της Δανειακής Σύμβασης και του PSI, που δεν ήταν το τέλος, να ξέρετε κύριε Κοκορίκο, ήταν η αρχή μιας διαδικασίας. Αυτό φοβόμουν, θα ήταν η αρχή. Κύριε Καπερνάλο, μια και